Γεια σας σε όλους. Ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει εκτός έδρας την Λάρισα ή διαφορετικά Novibet 18 του μηνός, 5 η ώρα το απόγευμα. Έχουμε επανέναρξη του πρωταθλήματος μετά την διακοπή που είχαμε για τα παιχνίδια των εθνικών ομάδων. Ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ έκανε γνωστή την αποστολή και σε αυτήν θα επιστρέψει και ο Ρωμάν Γιάρεμτσουκ μετά από 2-3 μήνες απουσίας, όσο και ο Πάνος Ρέζος. Γι' αυτό το παιχνίδι εκτός έχουν μείνει ο Ταρεμί αλλά και η Ροντινέη και Στρεφέτσα. Στρεφέτσα θέμα τραυματισμού, ο Ροντινέη δεν έχει επανέλθει ακόμα. Οπότε αναλυτικά η αποστολή του Ολυμπιακού είναι Πασχαλάκης, Κουρακλής, Τζολάκης. Φυσικά και στο βασικό σχήμα θα είναι ο Τζολάκης. Μιλάμε για άμυνα Ορτέγα, Μπιανκόν, Πυρόλα, Καλογερόπουλος, Κωστίνια, Βέζο και Μάντσα και Ρέτσος. Όσον αφορά στα χάφα είναι η Μπρούνο Νασιμέντο, Μάρτινς, ο Γκαρθία Σιπιόνι, Τσικίνιο, Έζε, Ποτέντσε, Καμπελά, Μουζακίτης και Γιαζιτσί. Λογικά πιστεύω ότι ο Μεντιλίμπαρ θα ετοιμάσει τον Σιπιόνι η αρχική ενδεκάδα. Στο παιχνίδι με την Arsenal, για όσο μπήκε έδειξε καλά στοιχεία, θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι με τη Λάρισα, οπότε πραγματικά πιστεύω ότι ο Μεντιλίμπαρ δεν σκέφτεται ακόμα το παιχνίδι με την Μπαρσελόνα και είναι λογικό. Μετά την ήττα από τον ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός έχει ανάγκη τους οπωσδήποτε τους 3 βαθμούς. Παρόλο που είπα ότι πιστεύω ότι δεν θα είναι ένα εύκολο παιχνίδι, λόγω του ότι όλες οι ομάδες που αντιμετωπίζουν τον Ολυμπιακό έχουν κλειστές τις άμυνες. Ο Ολυμπιακός δυσκολεύεται να βρει εύκολα τον γκολ, εκτός αν υπάρχει πίεση από τα πρώτα λεπτά και έχουμε δυνατότητα να πετύχουμε ένα γρήγορο γκολ. Από εκεί πέρα η άμυνα της Λάρισσας θα ανοιχτεί. Το τελευταίο παιχνίδι της Λάρισσας έχασε από Βόλο 2-5. Δεν είναι και στα καλύτερά της. Πιστεύω και η Λάρισσα θα ήθελε ένα θετικό αποτέλεσμα. Πιστεύω ότι σε αυτό το παιχνίδι ο Γιάρεμτσιουκ θα έχει χρόνο συμμετοχής. Φυσικά ελπίζω να μην χρειαστεί να μπει για να βοηθήσει την ομάδα να βάλει ένα γκολ, ενώ το σκορ να είναι ήδη 2-3-0, για να μην έχει το άγχος ο Ολυμπιακός και ο Γιάρεμτσουκ να έχει δυνατότητα να κάνει το καλύτερο που μπορεί. Τελευταία, παρόλο που ξεκίνησε καλά ο Νασιμέντο, πιστεύω ότι θα ήθελα να τον χρόνο συμμετοχής. Δεν είναι κακός παίχτης. Έχει την δυνατότητα να παίζει σαν δεκάρι. Αλλά το θέμα είναι ότι πιστεύω ότι μπορεί να κάνει καλύτερα πράγματα. Έχει δυνατότητα να μοιράσει την μπάλα, έχει δυνατότητα να πιέσει, δεν τον έχουμε δει το τελευταίο καιρό. Πιστεύω ότι παρόλο που στην αρχή ο Μεντιλίμπαρ ήταν αρκετά ευχαριστημένος με τον Νασιμέντο, τώρα έχει και τόσο, μπορεί να χρειάζεται χρόνο. Δεν ξέρω αν θα δούμε το Μάντσα που πιστεύω ότι έχει τις δυνατότητες να γίνει ο νέος Κάρμο, αλλά θέλει χρόνο συμμετοχής. Βασικά θα μπορούσε να τον χρησιμοποιήσει στον Β' Ολυμπιακό Β, για να πάρει λίγο χρόνο συμμετοχής, αλλά πιστεύω ότι μάλλον ο Μεντιλίμπαρ σκέφτεται ότι θα τον χρησιμοποιήσει.
Απλώς δεν είναι ίσως ακόμα απολύτως έτοιμος. Ο Καλογερόπουλος κάνει αρκετά καλά παιχνίδια με την Εθνική Νέων, οπότε είναι άλλος ένας ποδοσφαιριστής αμυντικός που με την Λίμπαρ θα μπορούσε να δώσει περισσότερες ευκαιρίες. Από εκεί πέρα πιστεύω ότι στην αρχική ενδεκάδα λογικά θα είναι κάτω από τα δοκάρια Τζολάκης, Ορτέγκα. Πιστεύω θα χρησιμοποιήσει Πιρόλα και Μπιανκόν. Κωστίνια δεξιά. Στα χαβ λογικά θα είναι, πιστεύω, Έσε με τον Σιπιόνι. Ο Γκαρθία τελευταία δεν κάνει και τα καλύτερα παιχνίδια. Μπροστά από τους Έσε Σιπιόνι θα είναι ο Τσικίνιο. Λογικά αριστερά θα είναι ο Ποτένσε, δεξιά θα είναι ο Ζέλσον Μάρτινς, που και ο Ζέλσον Μάρτινς δεν τα πάει και τόσο καλά όσο την προηγούμενη χρονιά. Και μπροστά θα είναι λογικά θα είναι ο Ελκαμπή.